Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις κόντρες. Οι κόντρες, ξέρετε όλοι σας ότι απαγορεύονται. Δεν πρέπει να κάνουμε κόντρες στους δρόμους, στα λιμανάκια, γιατί θα μας κυνηγάει η αστυνομία. Μπορούμε να βλέπουμε τα αυτοκίνητά μας στις πίστες, στα dragster, εκεί τα δοκιμάζουμε, το πώς τρίβουνε, το πώς πάνε γρήγορα και το τι κάνουμε. Ας υποθέσουμε ότι είμαστε στο φανάρι της Βιταρμένης και έχουμε ένα όμορφο Εύω εμείς και να σου δίπλα μας ένα άλλο Εύω. Το κοιτάμε, λέμε όχι τι ωραίο αμάξι, λες να είναι γρήγορο, μας μαρσάρει λίγο, του μαρσάρουμε λίγο, αλλά είπαμε απαγορεύονται οι κόντρες. Του τέστην τον αφήνουμε και φεύγει. Πάμε πιο κάτω στο επόμενο φανάρι, μάλιστα να μαρσάρει, εμείς τίποτα, πάμε στο όριο ταχύτητος, 60 χιλιόμετρα, βουλιαγμένης λεωφόρο, όχι παραπάνω. Και συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Το μυστικό σε αυτήν την υπόθεση, παιδιά, είναι η αυτοσυγκράτηση και το πόδι πάντα στο δεξιό πετάλι. Δηλαδή, ξέρετε ποιο είναι το δεξιό πετάλι, το φρένο. Και πάντα το πατάμε τέρμα όταν φρενάρουμε. Είπαμε, απαγορεύονται οι κόντρες, απαγορεύονται να στρίβουμε στα λιμανάκια, θα πηγαίνουμε μόνο σε πίστες και μόνο σε dragster. Και πάντα το κυριότερο, όταν κάποιος μας προκαλεί, το μυαλό μας θα είναι στο δεξιό πετάλι. Τέρμα το φρένο.